Ορίστε, παιδί μου. Κάποιος χτυπάει την πόρτα. Ποιος είναι? Εγώ χτυπώ την πόρτα σου. Η αγάπη σου η χαμένη. Κατάλαβα τι άξιζες κι ήρθα μετανιωμένη. Κατάλαβα τι άξιζες κι ήρθα μετανιωμένη. Και τώρα Περάκης. Περάκης από το δίσκο της Κολούμπια δώστε λύση, το καυτεροτράγουδο όποιος αγαπά παιδεύει. Από το Σώτο τον αχτύπητο στη Ρένα με πολύ μίσο. Ρένα, το πιάσες. Όποιος αγαπά παιδεύει το πάνε κι αυτό. Μα εσύ το παρακάνεις και αγανάκτο. Όμως θα σου πω και κάτι λίγο σοβαρά. Η πολύ αγάπη βλαφτεί. Και τώρα στο μικρόφωνο ο Στάθης. Το ταλέντο, η φυσιογνωμία, το κάτι άλλο στη ζωή σας. Εδώ ραδιοπειρατικός σταθμός της Καψούρας. Κυρίες και κύριοι κουφάλαλοι, νοσοκόμες, τραβεστές και στρατιώτες. Βασικά, καλησπέρα σας να πούμε. Έτσι. Καψούρες και καψούριδες όλου του κόσμου ενωθείτε. Βασικά σας υπενθυμίζω ότι ο ραδιοσταθμός μας εκπέμπει στους 1480 χιλιόσκυλους. Χιλιόκυκλους ήθελα να πω. Για να μας απολαύσετε ωραία και να μας ακούσετε ωραία, θα πρέπει και να μας το πιάσετε ωραία. Κούλα, πιάστο να ωραία. Κούλα, θα σου βάλω ένα δίσκο που θα σου κουφαθεί ταυτή. Απ' το Στάδι, τον Καψούρη, στην Κούλα με πολύ αμάν, ένα δίσκο του Μιχάλη Μενεδιάτη. Στην καρδιά μου ήρθες γάτι. Ναι Κούλα, είσαι γάτι. Πολύ γάτι, πέτσινο. Και θα σμίξουμε τα πετσιά μας. Στην καρδιά μου ήρθες γάτι. Ένα και να κάνουν δύο, δες το ξαναλέω. Στην καρδιά μου ήρθες γάτι, κάνε ό,τι τρέλα θέλεις. Κάνει κάτι, κάτι ναι σου λέω. Κούλα, υπενθυμίζω το τηλέφωνο. 845-66-62. Έτσι Κούλα, μην ξεχάσεις. Στην καρδιά μου ήρθες γάτι. Βρε Κούλα, πάλι δεν ακούγεται καλά αυτός. Κλείνστο. Δεν είναι ένας άλλος σταθμός μέσα. Είναι 5-6 μέρες τώρα. Συνέχεια για σένα, λέει ο τρελός. Όλο κούλα και κούλα. Το βλάκα. Με έχει κάνει ρεζίλη σε όλη τη γειτονιά. Κλείστο. Κούλα, περιμένω απάντηση. Πού είσαι, σου υπενθυμίζω το τηλέφωνο. 400. Πιάσω να καλά το σταθμό. Βασικά δεν γίνεται ρε σε σταμάτη. Είναι ισχυρός ο άλλος. Προσπάθησε. Δεν γίνεται. Κάπου εδώ κοντά πρέπει να είναι. Και ξέρεις τι μ' αρέσει. Τι. Πού κάθεται η Κούλα ρε. Στο στενό που περάσαμε. Δεν πρόκειται να ακούει τίποτα από τις αφιερώσεις του Στάθη. Έτσι και του το πούμε θα καραφιάσει. Μιχάλης Μενιδιάτης και στην καρδιά μου ήρθες γάτι. Απ' το Στάθη τον Καψούρη στην Κούλα. Κούλα. Πού να πάρει ευχή. Όσο πάει γίνεται και πιο δυνατός. Barabas and Honor of the Game από το Studio 69. Σας ακούμε στο 969-9669. Επαναλαμβάνω, call the telephone number 969-9669. Στο στούντιο μας σας κρατάει συντροφιά εγώ, η Μπέτη και ο Τζίμις. And now my friends, στο μικρόφωνο η Μπέτη. Hello everybody, I'm Betty. And now rock! Rock και disco για όλους. Για την Ταϊάννα, την Κάση, τον Άλεξ, το George, τη Σέσιλι και ακόμα για όλα our friends που μας ακούνε. Rock με τον Gary Moore, τον Dylan, τους Storks, τους Shakes, τους New England. Rock από όλους, από μένα, τον Danny και τον Jimmy. Yeah! Let's dance, everybody! Another rock, another joke. Another love, another dream. Hello! Γεια σας παιδιά! Hello Lilian! Γεια σου Λίλια. Δεν μου λες, τι έγινε, γιατί με έστησες εχθές? Γιατί δεν μ' άφησε η μάνα μου σπαστικά να φύγω. Είχε κόσμο. Βασικά ήταν και ο Τόνι εκεί, έτσι? Ναι, είχε έρθει με τη μητέρα του. Α, γι' αυτό δεν ήρθες. Σου μιλάω. Θέλει. Λέω, γι' αυτό δεν ήρθες. Ό,τι θέλει με λέμε τώρα. Είναι δυνατόν να ζηλέψει από τον ηλίθιο. Ναι, ηλίθιος και ηλίθιος, αυτός όμως σου κολλάει. Μη μου δεις πας τώρα,
έχω εμπιστοσύνη. Αυτό το special κομματάκι είναι αφιερωμένο από μένα τον Ντένι για τη Λίλιαν με πολύ love. Και μην ξεχνάτε φίλοι μας το ραντεβού που έχουμε για την Παρασκευή το βράδυ στη δισκοτέκ Τζάκιο. Τιμή συμμετοχής 300 δραχμές μόνο για τους φίλους. Το πάρτι αυτό το διοργανώνει το στούντιο 69. Είναι μια προσφορά για σας. Ευχαριστώ. Βασικά πολύ φρικάρω έτσι που τους ακούω και μιλάνε. Βασικά αυτή η Μπέτ έχει πολύ ωραία φωνή. Μ' αρέσει. Τους παίρνω με τηλέφωνο. Στο 9699669. Ναι μωρέ, έτσι για πλάκα. Άσε, θα το δώσουμε στο Στάθη να τους πάρει εκείνος και να τους πει να αλλάξουν συχνότητα. Δεν κάνει τώρα στα 2 χιλιόμετρα να καβαλάει ο ένας σταθμός στον άλλον τώρα. Σάλτα να σε πάω βόλτα και με συνοδεία. Να σε καλά, άστο για άλλη φορά. Πολύ άγρια μας σνομπάρεις και μη σου βγαίνουμε όμορφα. Άσε μας ρε Τάσο. Όχι άσε μας, ο Τασούλης σου ξηγέται όμορφα και στο πολύ κύριλε. Είσαι το βράδυ να πάμε για χορό. Άσε μας ρε Τάσο, είπα. Α, μη μας τη σπάσει έτσι, δεν κάνει, αφού βλέπεις ότι είμαστε πολύ καψούρης. Αχ, δεν μας αφήνεις τον πόνο μας ρε Τάσο, δεν γίνεται τίποτα, τελείωσε, είμαι στο αλλού. Γιατί να είσαι στο αλλού και να μην είσαι στο εδώ. Γιατί εκεί στο αλλού υπάρχει ένας κούκλος. Ωραία, σάλτα να σε πάω στον κούκλο. Τότε να σαλτάρω. Πετάω από χαρά, τη βρίσκω στα γερά, γουστάρω ένα παιδί, αντράκι δηλαδή, παιδί, πολύ παιδί. Βασικά, μόναχα έναν αγαπώ. Βασικά. Και μου τη δίνει στο μυαλό. Βασικά. Περνάω βάση, τι να πω, τον αγαπώ. Πετάω από χαρά, τη βρίσκω στα γερά, γουστάρω ένα παιδί, πολύ παιδί. Γεια, ευχαριστώ. Το καλό. Γεια σου Δημοσθένη. Γεια. Ήρθε πάλι το Ρενάκι για να μας ταράξει. Τι έγινε βρεσότο. Βασικά τι να γίνει να πούμε. Ξέρεις ότι σε έχουμε στα πολύ όπα και στα πολύ special και εσύ μας την περνάς λούκο. Άσε μας τώρα βρεσότο. Για άλλα αντράκια είμαστε εμείς τώρα. Μπροστά μου δεν φθοράει κανένας. Γιατί εγώ δεν είμαι άντρας. Είμαι ο Mr. Φόρτε. Όχι και ο Mr. Φόρτε. Ναι, παρακαλώ και με γελάμε. Μπροστά σε αυτόν που μ' αρέσει εμένα, εσύ ξέρεις πώς είσαι. Πώς? Σαν σερβιέτα υγείας. Α, δεν θέλω. Άντε τσάω. Βασικά εδώ Στάθης, κούλα μ' ακούς, εδώ Στάθης, θα σου πω ένα ανεκδοτάκι να γελάσουμε, έτσι. Λοιπόν, μια φορά ήτανε δύο κότες και γυρίζει μία και λέει στην άλλη, εγώ εχθές έκανα ένα αυγό, να. Και το βλέπεις κούλα. Και το πούλησε το αφεντικό μου, λέει 8 δραχμές. Γυρίζει η άλλη και λέει, καλέ, αυτό δεν είναι τίποτα. Εγώ έκανα ένα αυγό, να. Το βλέπεις κούλα, να. Και το πούλησε, λέει το αφεντικό μου, 8 και 20. Και γυρίζει η άλλη και λέει, τι λες καλέ, εγώ δεν ήξερα να κάνω τον κόλο μου, να, για 2 δεκάρες. Στάθη, γεια σου. Μόνος σου είσαι? Πώς μπαίνεις έτσι μέσα, μωρή, δεν βλέπεις ότι κάνω εκπομπή? Με συγχωρείς, Στάθη μου. Στάθη. Γιατί ένας δεν είσαι Ελλάδα? Μην με κοροϊδεύεις τώρα, μωρέ. Δεν σε κοροϊδεύω, ρε παιδάκι μου, σου λέω τι θέλεις και εσύ μου λες. Αχ, Στάθη μου. Είμαι πολύ ερωτευμένη. Α, δεν γίνεται, Ρενάκι, με συγχωρείς πάρα πολύ, είμαι αγκαζέ, πήγαινε αλλού. Δεν μπορώ, είμαι πολύ αγκαζέ. Πολύ γυναίκα μου πέφτει τώρα τελευταία. Δεν είμαι ερωτευμένη με σένα. Ευτυχώς, Ρενάκι μου, γιατί θέλω να τον ξεκουράσω. Ποιον καλέ? Τον Στάθη. Πόσο δεν Ανακατήσαμε για δε. Αχ, είμαι πολύ ερωτευμένη. Με ποιον? Με τον ωραιότερο άντρα του κόσμου. Μάντεψε ποιος είναι? Κατάλαβα, ο Νίκος ο Ρίζος. Μη με δουλεύει, σε παρακαλώ. Τότε είναι ο Σώτος ο Special. Μιλάω για άντρα.
Και ο Σώτος τι είναι, μοτοσακό? Δεν ξέρω τι είναι ο Σώτος. Πάντως ο Πάνος ο κούκλος δεν είναι. Ποιος ο Πάνος? Ο Πάνος, ο Πάνος. Του έχεις πει ότι σε έχει βαρέσει? Όχι, Στάθη μου, και αυτό είναι το πρόβλημά μου. Θα του πεις καμιά κουβέντα, σε παρακαλώ. Κοίταξε να δεις μακριά, το γράμμα να το πας μόνος σου, εγώ δεν το πάω με τίποτα εγώ. Μα κομπλάρω ρε Στάθη. Ύστερα είμαι και γυναίκα, δεν με καταλαβαίνεις. Μπορώ τώρα να το πιάσω να του πω, κοίταξε αγόρι, μ' αρέσεις και πέσε. Ρε ζώρες, μα τι ζώνη είσαι ρε παιδάκι μου, έτσι θα το πεις ρε παιδί μου, θα του μιλήσεις για πεταλουδίτσες, για μαϊμουδίτσες, για λιονταρινίτσες, για τέτοια πράγματα θα του μιλήσεις. Δεν σε καταλαβαίνω παιδί μου, τι θες να πεις. Σίκα πάνω, εσύ τα ρε εκεί. Λοιπόν, κοίταξε να δεις, εσύ είσαι ο Πάνος, εγώ είμαι εσύ. Ναι. Εγώ είμαι εσύ. Κατάλαβες, λοιπόν, θα πας σεμνά, πολύ σεμνά κοντά του, έτσι. Πας σεμνά, κοντά του και θα αρχίσεις να του λες Πάνω, κοίταξε να δεις, έρχεται μια εποχή που η πεταλουδίτσα γουστάρει τον πεταλουδίτσο και το φέρνει γύρω. Βέβαια το ίδιο κάνει και η ζουζουνίτσα με το ζουζουνίτσο. Το ίδιο κάνει και η λιονταρίνα με το λιονταρινίτσο και το ίδιο κάνει η μαϊμουδίτσα με το μαϊμουδίτσο. Κατάλαβες? Κατάλαβα, Στάθη μου, κατάλαβα. Λοιπόν, ωραία, άντε πήγαινε και εσύ γιατί τώρα θέλω να μιλήσω στη δική μου μαϊμουδίτσα, την κούλα μου. Την κούλα μου. Έλα εδώ, κράτα το μαρκούτσι εδώ. Κουλά! Κουλά, μ' ακούς, θα σου βάλω τώρα ένα καινούριο καψουροτράγουδο να πούμε που θα κουβαθείς. Από μένα σε σένα, Κουλά, από μένα σε σένα, έτσι, άκου. Καλά είμαι και πολύ ωραίος, έτσι Κουλά. Στάση, σταμάτα. Σταμάτα την εκπομπή. Γιατί τι έγινε, μας κάναν μπλόκο? Βασικά που κάθεται η Κούλα. Στον κόλλο της, ξέρω εγώ που κάθεται. Ρε άστα αυτά. Σε ποια συνοικία κάθεται? Στην Καστέλα. Λοιπόν, στην Καστέλα ο σταθμός δεν ακούγεται. Όχι μου λες τέτοια, δηλαδή άδικα γίνω τόσο δάκρυ και τόσο... Ακούγεσαι, αλλά παρεμβάλλεται άλλος πειρατής. Λοιπόν, έχω το τηλέφωνο τους, πάρε. Δώσ' το, γρήγορα. 69, 96, 69, 96. Τι έγινε? Δεν με χαιρέτησες. Τι να σε χαιρετήσω ρε Ρένα, δεν βλέπεις που έχουμε δουλειά. Απαράταμε. Βουίζι, σταμάτη πήγε να φωνάξει το Σώτο. Ναι, πού είναι? Στο σουβλατζίδικο απέναντι. Καλά, εντάξει. Άντε γρήγορα, σβέλτα. Τι έγινε πάλι? Κοίταξε πάνω μου. Ναι. Οι πεταλούδες, όχι οι πεταλούδες, δηλαδή οι πεταλούδες αλλά και τα ζουζούνια. Τι κάναν τα ζουζούνια? Χαϊδεύονται με τα λιοντάρια. Τι πράγμα? Τι έπαθα. Δηλαδή, ήθελα να πω, με συγχωρείς, μπερδεύτηκα. Είναι μια εποχή που... Ρε με δουλεύετε! Όχι πάνω μου. Ήθελα να πω ότι έρχεται μια εποχή που... Πρόσεξε με. Ναι. Που η πεταλουδίτσα βρίσκει εκεί το μαϊμουδίτσο. Ναι. Της γουστάρει. Ναι. Με κοιτάς έτσι. Μπερδεύτηκα πάλι, με συγχωρείς πάνω μου. Το λιονταρίνο βλέπει. Όχι το λιονταρίνο. Το μαϊμουδίτσο βλέπει. Ρενάκι, μπας και έχεις πυρετό? Ναι, πάνω μου πυρετό έχω. Γιατί είμαι μια πεταλουδίτσα. Και πεταλουδίτσα και ήρθε η εποχή μου πάνω. Ακριβώς όπως συμβαίνει με τη λιονταρίνα. Τι να σου κάνω εσύ? Εγώ τι? Εσύ είσαι λιονταρίνος. Τι πράγμα? Μαϊμουδίτσος. Ρε Ρένα με δουλεύεις? Όχι πάνω μου, δεν σε δουλεύω. Εγώ είμαι... Τρελή είσαι. Απαρά το μυστικό. Να, ζω. Όχι, συγγνώμη, ξέχασε την τσάντα της. Βασικά να πούμε τι έχει πάρει αυτή ρε Στάθη. Βασικά να πούμε έφαγε μολόγα και τη χτύπησε. Έλα τώρα να πούμε αφού είναι καψούρα η γυναίκα 220 βαθμούς της κλίμακας Ρίχτερ τώρα τι είναι. Με ποιον? Με μένα. Με ποιον ήθελες, με τον Κολοκοτρώνη, με σένα. Με μένα είναι το Όχι με ποιον. Άστα αυτά τώρα και ξαναπάρε τηλέφωνο. Ναι. 90. Τους πετύχαμε. 69 studio speaking. Τι έγινε ρε? Έπεσα σε αμερικανική βάση. Τι πράγμα? Μου μίλαγε αμερικανικά. Σπίκι μου έλεγε. Ας την πλάκα ρε, άσε να πάρω εγώ, φύγε. Studio speaking. Βασικά να πούμε υπάρχει κανείς εκεί πέρα που να μιλάει ελληνικά? Λέγεται, ακούω. Βασικά να πούμε εκεί έχετε ένα ραδιοφωνικό σταθμό, έτσι? Ναι, τι δίσκο θέλετε να σας βάλουμε? Δεν θέλουμε δίσκο ρε αγοράκι.
Θέλουμε να αλλάξετε συχνότητα καθότι έχουμε κι εμείς ραδιοφωνικό σταθμό και πέφτετε πάνω μας. It's impossible. Δεν το πιάσα. Λέω βασικά είναι αδύνατο να αλλάξετε εσείς. Τι έγινε? Αδύνατον λέει να αλλάξουμε εμείς λέει. Τώρα, Ναι. φύγε. Studio speaking. Αρβανίτικα, ξέρεις. Ποιος είσαι ρε, τι θες? Άλλαξε συχνότητα γιατί θα έρθουμε εκεί φιλάρα να πούμε και να στα κάνουμε γυαλιά καρδιά. Understand? Άντε πνίξου ρε, άντε πνίξου. Πάνω κράτα με. Τι έγινε ρε? Μου είπε άντε πνίξου. Τι σου είπε? Άντε πνίξου. Με είπε και ρε. Σε είπε ρε? Ναι ρε. Δεν θα τα πάμε καθόλου καλά. Καθόλου κράτα με ρε πάνω. Μη με αφήσεις. Ξεκρατάω. Έτσι μου έρχεται να πούμε στο τηλέφωνο να περάσω έτσι από το σήμα και να πάω και να του χώσω. Μια σφαλιάρα να φύγει. Όχι ρε, αυτό είναι το τσογλάνι. Έλα λοιπόν. Τι έγινε, τι μου είπε ο Σταμάτης? Στην Καστέλα μας καβαλάνε. Τι μας καβαλάνε ρε, τώρα μας είπαν να πάμε να πνιγούμε. Μόνο το εμένα με είπε και ρε, θα μπω μέσα, κράτα με ρε εσύ πάνω. Είπα να πάμε να πνιγούμε. Ναι, με είπε και ρε, κράτα με ρε πάνω, θα τους σκοτώσω. Έχω ένα σχέδιο να εκδικηθούμε. Ρίχτω. Την Παρασκευή κάνουνε πάρτι. Θα πάμε στο πάρτι. Πάρτι. Ναι. Πάρτι. Τι λες ρε, με είπανε ρε, κράτα με ρε πάνω. Που θα τους Κάτσε ρε παιδί μου να σου εξηγήσω. Λέγε. Θα πάμε μέχρι να που κάνουμε μέσα να τους τα διαλύσουμε. Αυτός είσαι. Μπράβο. Τη μούτζα την παίρνω πίσω. Κάτσε μου αδερφέ, είμαι πολύ σπαστικός. Σταματήστε τώρα τα παιδιαρίσματα. Κούσικε. Κάμω ένα τηλεφωνηματάκι. Ξεκίνα με πει εμένα. Το τσογλάνι. Μη φωνάζεις κοντά στο τηλέφωνο. Καλά. Τσογλάνι. Συγγνώμη μπράβο. από εκεί. Να μου πει εμένα. Πάψτε τη βαβούρα, ναι. Καλά. Μπέτη, βγάλτα. Τηλέφωνο πάρ' το γιατί εγώ θα το βρίσω. Μπέτη στο 269 λέγεται. Λέγεται τι είπα. Βασικά να πούμε υπάρχει εκεί κανένας άντρας για να τον βρίσω μια και με σένα δεν μπορώ να τσακωθώ. Άρα είχα τη ηλίθεια. Κατάλαβα τι σου είπανε. Τι, Μαλάκα. με είπανε ηλίθιο. Το ίδιο είναι. Στάθη, ντου. Ντου. Σώτο, ντου. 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 Λοιπόν, ωραία πήγαμε σήμερα, έτσι. Μια χαρά πήγαμε, σκίσαμε. Λοιπόν, εγώ πάω να χορέψω. Κάθισε λίγο μαζί μας. Α, όχι, θέλω να πάω να χορέψω. Άσε, παιδάκι μου. Το προχώρησες καθόλου το ζήτημα. Πού να το προχωρήσω ρε Τζόνι. Δεν μείναμε και ποτέ μόνοι μας. Όπου πηγαίναμε και ο αδερφός της μαζί. Το έχει καταλάβει ο αδελφός της ότι σου αρέσει η Μπέτη. Ξέρω εγώ. Μπορεί ναι, μπορεί όχι. Έχετε μια μεγάλη παρέα. Σπέρα. Καλησπέρα. Εδώ τι είναι, δίσκο ή σουβλετσίδικο. Εσείς αντί λες να είναι. Δίσκο. Μπράβο σου, το βρήκε. Δηλαδή εδώ χορεύουν, έτσι. Άμα ξέρεις. Τώρα τι λέει, δεν ξέρω. Παιδιά, εδώ είναι, ελάτε. Σπέρα. Βέβαια, πού πάτε. Τι σημαίνει? Πρέπει να βγάλετε μάρκες για να μπείτε μέσα. Ωραία. Ο πίσω. Καλησπέρα. Μάρκες. Ο πίσω. Καλησπέρα. Μάρκες. Ο πίσω. Σπέρα. Μάρκες. Ο πίσω. Τι μάρκες, φίλε. Ο πρώτος. Μα καλά μας δουλεύει τώρα. Εντάξει, μωρέ, τι έγινε τώρα. Πόσο κάνουνε πέντε.
1250. Ωραία, πάρε ένα χιλιάρικο και μας το τάξει. Έλα και τα υπόλοιπα. Έλα μας, θα φτωχύνετε τώρα με 250 δραχμές, άντα από εκεί. Κάτσε. Α, 250. Δώσε μου και τα 5. Ένα κάτι τα από εκεί. Έλα. Λοιπόν, εμένα οι φάτες αυτών δεν μου αρέσουν καθόλου. Σιγά, θέλω να τράξω. Λοιπόν, εγώ με το Στάθη ανεβαίνουμε και διαλάμε το pick-up και σπάμε τους δίσκους. Ο Πάνος κάνει πως χορεύει για να είναι κοντά στον πίνακα με το γενικό διακόπτη. Σβήνει τα φώτα και μέσα στο σκοτάδι και τη βαβούρα το σκάμε. Πότε αρχίζουμε δουλειά? Βασικά για να αρχίσουμε δουλειά πρέπει να βρούμε το διακόπτη. Και πώς να το βρούμε το διακόπτη? Εγώ λέω να πάω να ρωτήσω τον αυτόν εκεί. Τι λες, ρε? Σε πολύ βλήμα, μωρέ αδερφά. Κοίταξε να δεις για εμένα, μην με ξαναπείς βλήμα γιατί θα σκοπάω να φύγω να σας αφήσω μόνος, έτσι. Τι να σου πω λοιπόν, για να μπλέξει κανείς μαζί σου πρέπει να είναι βλάκας ή ηλίθιος. Εσύ τι από τα δύο είσαι? Γεια. Νομίζω ότι το βρήκα τον πίνακα. Πού είναι? Εκεί στο βάθος. Πάνω. Ναι. Λοιπόν, εσύ κάνεις πως χορεύεις για να είσαι κοντά στον πίνακα με το διακόπτη. Εντάξει? Έγινε. Πήγαινε. Τι θέλεις? Να χορέψουμε πάνω. Πλάντα πήγαινε από εδώ. Σκουτίσου μόνοι σου. Πάω για καμάκι. Βρήκα κοριτσάκια προστάτευτο. Δεσποινής, νομίζω ότι εμείς οι δύο κάπου γνωριζόμαστε. Άσε, το κόλπο είναι παγιάτικο. Το κόλπο είναι παγιάτικο, το άλλο είναι φρέσκο. Τσούλα. Βάλε ρόδες και τσούλα. Άντε τι κάθεσαι, τσούλα. Η κούλα. Τσουλάω τώρα. Τι γυρεύεις εσύ εδώ? Ήρθα για κούλουμα. Για την κουλάρα, για σένα κούλα μου. Υποφέρω κούλα. Εγώ υποφέρω περισσότερο από σένα. Σοβαρά κούλα μου υποφέρει για μένα. Εσύ Θεέ, γιατί με έκανες τόσο όμορφο και υποφέρουν τα κορίτσια για μένα. Υποφέρω από τις βλακίες που λες. Μπράβο. Όχι κούλα μου, γιατί μου τα λες εμένα αυτά? Σπάσε. Ορίστε. Σπάσε. Ποιος είναι ο κύριος? Ο Κυριάκος. Δεν χάρηκα καθόλου κύριε Κυριάκο. Σπάσε. Πώς σε λένε? Τι πράγμα? Πώς σε λένε? Εμένα? Ναι. Είσαι εδώ και δεν με ξέρεις? Α, βασικά τώρα που άκουσα τη φωνή σου κατάλαβα. Είσαι η Μπέτη, έτσι? Μπράβο, το βρήκες. Φίνα. Τι πράγμα? Φίνα, λέω. Τι σκουντάς, εσύ τι σκουντάς? Πάμε, πού? Να ορμήσουμε. Όρμα εσύ. Μαζί θα ορμήσουμε. Πρώτα εσύ και μετά εγώ. Μετάνιωσα. Άντε ρε που μετάνιωσες. Another rock, another show. Another love, another dream. Another song for us to sing. Give me your time, give me your love. To get me ready. Καλησπέρα. Θα στο κάνω λίμπα ρε το μαγκατζί για να μάθεις. Άντε ρε που θα με πεις εμένα προηγουμένως τσούλα, θα σου δαγκώσω το λαρίκι ρε τσου. Ρε κόλλο. Προς κάτω. Εγώ πάω. Δεν βρεις.
Θέλει ξύλο το σουβλί. Κυριάκο, Άστε συζήτηση, Βρατζίμη, και πηγαίνετε μέσα. Τα φώτα πάνω μας έκαψε! Φύγετε εσύ απ' τη μέση! Πού πάμε! Μας έκαψε φαγέλα! Σάτι, πάμε να φύγουμε, πάμε να φύγουμε! Κρατάει το πάνω! Κυρίες και κύριοι, σας μεταδίδουμε ένα πρόγραμμα πολύ special με πολλά και βάχ. Κούλα μ' ακούς, πολύ κολόπεδο Κυριάκος. Βασικά ακούτε το σώτο το πολύ σούπερ να λέει. Έπιπλα, κρεβατοκάμαρες, τραπεζαρίες, σαλόνια στη Λεωφόρο Αλεξάνδρα στο 508, στο πρώτο πάτωμα. Ήδη υγιεινής, ενεργούμε για σας πριν από σας. Αυτόματα καζανάκια με το χέρι 6.500. Κούλα μ' ακούς, πολύ κολόπεδο Κυριάκος. Οικόπεδα και ακροτεμάκια στην Κερατέα. Τηλέφωνο 638 4722. Αυτόματες κατσαρόλες ταχύτητος. Κατσαρόλες σύφιλερ. Νοικοκυρές σύφιλερ. Φτιάχνουν φαγητό και με χωρίς φαγητό. Τι λέω ο μαλάκας τώρα. Συνέχισε. Πιτσαρία Ιταλιάνα στο Παγκράτη. Πίτσα καπριτσιόζα, πίτσα ρουφιανόζα. Δεν μου λες, Ραστάθη, γιατί φτιάχνουν τόσες πίτσες, ρε? Γιατί ο καθένας έχει τις πίτσες του το χαβάρα. Μοτοσυκλέτες, μοτοσακό, σκούτερ. Αλλά Γιάννη στα Ηλίσια. Μίλα. Γραφείο Κυριών, το γρήγορο φτιάρι. Άμα θελήσετε να πεθάνετε, μην ξεχάσετε να μας πάρετε τηλέφωνο. Εμείς θα σας τάψουμε. Σε περίπτωση αναστάσεως, το φέρετρο επιστρέφεται. Κούλα μ' ακούς. Πολύ κολόπεδο Κυριάκος. Κλείστο γιατί θα το σπάσω. Έλα μωρέ Κυριάκο, είσαι πολύ παιδί. Μα είναι δυνατόν να δίνεις τώρα σημασία στον αγαθό το Στάθη? Τι αγαθός ρε Κούλα που με έχει κάνει ρεζίλη σε όλη την καστέλα. Γιατί μόνο εσένα λένε Κυριάκο? Κυριάκος της Κούλας είμαι εγώ. Μην να κατεβαίνω και στο γήπεδο για να μου φωνάζουν από τις κερκίδες. Κυριάκο ο Στάθης. Κυριάκο, πειράζει που είμαι και μεγάλη φίρμα. Όχι, δεν πειράζει. Θα το σπάσω, δεν μου γλιτώνει. Ωραία, θα το σπάσω. Σε παρακαλώ, μην θα το κλείσω. Studio 69. Και τώρα το κομμάτι Carried Away με την Olivia Newton-John. Το χαρίζει η Betty στον πάνω. Carried Away. Carried Away, λοιπόν, από την Betty για τον πάνω. Shiny as a morning star. It's a figure of speech, but you're still out of reach. You never told me loving you could be so wrong and right. And it's gonna be a lonely night. I turn to you, you turn away. You're looking at someone else, and here am I, loving you more and more. We gotta know. Είμαι ερωτευμένη. Και το μόνο που μπορώ να σου χαρίσω είναι αυτό το τραγούδι. Άκουσέ το, αγάπη. I'm carried away.
ερωτευμένη. Πολύ ερωτευμένη. Μα τι λέει η αδερφή σου? Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Είμαι ερωτευμένη. Πολύ ερωτευμένη. Η Μπέτη αγαπάει τον Πάνο. Το φωνάζει από το μικρόφωνο για να το ακούσει όλος ο κόσμος. Είναι τρελή, πάμε στο στούντιο γρήγορα. Με το τραγούδι αυτό σου στέλνω την αγάπη μου. Carried away από την Μπέτη για τον Πάνο. She'll never give you what I gave you was my breaking heart. Έλα ρε, πού είσαι και σε ψάχνουμε? Σε ψάχνουμε. Το ψάχνουμε. Τι ακούς τόση ώρα? Στούντιο 69. Μα είναι δυνατόν να ακούς το στούντιο 69? Όχι 69 ρε εσύ όμορφε, πάλι το 69 μας έχει κάψει το 69, ας το 69. Βασικά να πούμε σε πολύ κορόιδο. Βασικά να πούμε είμαι και πολύ ερωτευμένος και μην μιλάτε γιατί θα σας ακούω σαυτόρυφο. Σταθή, βάλ' του θερμόμετρο. Εγώ λέω να του βάλω υπόθετο. Θα στο βάλω, θα στο βάλω. Carried away. Carried away, be carried away. Studio 69 με μουσική για όλους τους ερωτευμένους. Δεν μου λες αδερφούλα μου, τρελάθηκες τελείως εσύ. Τι έπαθες τα καλά καθημερινά? Τι ήταν αυτά που έλεγες από το μικρόφωνο? Τι ήταν? Έβαλα ένα ερωτικό τραγουδάκι και έκανα το ανάλογο σχόλιο. Ανάλογο σχόλιο λέει. Βρε εδώ μίλαγες για σένα, έλεγες είμαι ερωτευμένη και είμαι ερωτευμένη. Γιατί είναι κακό αυτό? Κάτσε γιατί θα με τρελάνεις. Ρε παιδί μου, επιτρέπεται αυτό το πράγμα να βγεις από το μικρόφωνο και να το διαλαλείς? Δεν μου λες, όταν εσύ κάνεις αφιερώσεις στη Λίλιαν τι κάνεις? Ερωτική εξομολόγηση δεν κάνεις? Άλλο εγώ βασικά είμαι άντρας. Ασόπα. Μια κοπέλα δεν επιτρέπεται να τα κάνει αυτά. Λοιπόν εγώ σου λέω ότι επιτρέπεται. Εντάξει, ωραία, ωραία. Ας πούμε ότι επιτρέπεται. Με ποιον είσαι ερωτευμένη, Με τον εχθρό μας? Με αυτόν που ήρθε να μας χαλάσει το πάρτι? Οι φίλοι του, όχι αυτός. Το ίδιο κάνει. Μαζί ήρθαν. Μαζί ήρθαν, αλλά αυτός δεν έκανε καμιά ζημιά. Και αυτό που έκανες τώρα τι είναι, ζημιά δεν είναι? Αυτή τη ζημιά ποιος θα την πληρώσει? Τζίμι, σε παρακαλώ. Όταν μιλάω με τον αδερφό μου, εσύ να μην ανακατεύεσαι. Μαζί τον έχουμε το σταθμό. Το σταθμό, όχι εμένα. Εντάξει, Μπέτη, πήγαινε μέσα και θα το κουβεντιάσουμε εκεί. Εγώ, αδερφούλη μου, δεν έχω να κουβεντιάσω τίποτα. Εγώ όμως έχω. Άλλη φορά αυτό το μικρόφωνο δεν το ξαναπιάνεις στα χέρια σου. Να ξέρεις ότι αυτή την πόρτα θα τη βρίσκεις πάντα κλειδωμένη. Μα και ξεκλείδωτη να είναι, χρυσό μου, δεν έχω καμία διάθεση να μπω εδώ μέσα. Διαφημιστικά μηνύματα. Αυτοκίνητα μεταχειρισμένα, κάθε τι που μπορείτε να τα βρείτε στη μάντρα του γκαμπού του Θανάση. Αν και εκεί που έφτασε η βενζίνη, είναι προτιμότερο αυτοκίνητο να μην έχει. Σωστά, γιατί άμα θέλεις να πας κάπου γρήγορα, βάζεις λίγο νεύτη στον κόλλο σου και τρέχεις. Τι λες τώρα? Κέντρο διασκεδάσεως τα 4 ξαδέλφια. Και ένας που ήρθε με το τρένο 5. Τα 4 ξαδέλφια. Πλήρης ορχήστρα. Κουζίνα εξαιρετική. Σπεσιαλιτέ μας, βραστό νερό. Δίσκους, κασέτες, στερεοφωνικά μηχανήματα, ο Πάπης, στην παλιά κοκκινιά. Μαλοπλήν, το διπλό σαμπουάν. Το πρώτο κρατάει για πάντα την πιτηρίδα και το δεύτερο διώχνει για πάντα το μαλλί. Το συνιστά η Γενική Γραμματεία Μαλλιού για τους καραφλούς. Εδώ πειρατικός ερασιτεχνικός σταθμός της Καψούρας. Σας εκπέμπουμε ένα πολύ special πρόγραμμα. Εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Ανθρωπολογία. Τι είναι ο άνθρωπος? Ζώον είναι ο άνθρωπος. Αλλά έχει πολλές διαφορές από τα άλλα ζώα. Μάλιστα, διότι ο άνθρωπος εργάζεται και ασφαλίζεται εις το οίκα. Τα ζώα διαφέρουν. Κανένα ζώο δεν θα δεχόταν να ασφαλιστεί στο οίκα. Dennis και 69 Studio λέγεται. Ναι, μου δίνετε την Μπέτη. Δεν υπάρχει Μπέτη εδώ. Dennis και 69 Studio λέγεται. Γιατί κλείνετε έτσι απότομα το τηλέφωνο? Τι θες ρε φίλε? Ναι, ωραία, σας ζήτησα την Μπέτη. Τα ίδια θα λέμε. Δεν υπάρχει Μπέτη εδώ. Άντε πήγαινε ρε φίλε σε καμιά άλλη γειτονιά να κάνεις καμάκι. Δεν κατάλαβα, λέει τι καμάκι. Πώς τι έγινε? Μου κλείσει το τηλέφωνο. Και ξέρεις τι μου είπε? Ότι δεν υπάρχει Μπέτη εκεί, λέει, και να σταματήσω να κάνω καμάκι στη γειτονιά του. Κάτι θα συνέβη, να ξέρεις. Δεν μπορώ να καταλάβω, αφού γιατί δεν με παίρνει τηλέφωνο, αυτό ξέρει το τηλέφωνο. Λοιπόν, θα πάω σπίτι της. Το ξέρεις? Πώς δεν το ξέρω? Γιατί κοιτάς την ώρα? Γιατί έπρεπε να ήταν εδώ.
Πολύ στήσιμο τρώω τώρα τελευταία από τον Κυριάκο. Γιατί είσαι κορόιδο. Γιατί δεν τους κάνω τώρα καμιά ταραχή. Τι ταραχή να του κάνω? Για όμως τώρα άρεσε και κανέναν άλλον, τόσο σου κολλάνε. Πάρε έναν από αυτούς και πήγαινε να χορέψεις και θα δεις τον Κυριάκο να μην ξεκολλάει από δίπλα σου. Έτσι είναι κουλίτσι με αυτά τα πράγματα. Εκτιμάμε πάντα μόνο αυτό που δεν έχουμε σίγουρο. Και με ποιον από έξω? Με τον χαζό το Στάθη? Όποιον να είναι. Σε πληροφορώ ότι όσο πιο απίθανος είναι αυτός που θα βγεις, τόσο πιο πολύ θα ταραχτεί ο Κυριάκος. Γεια χαρά. Πώς από εδώ, ρε? Για πατσά, εσύ δεν μας είπες να έρθουμε. Πω τι βλέπουνε τα όμορφα και σκιστά μυγδαλωτά μου μάτια. Τι βλέπουνε? Την κούλα. Κουλάρα. Κουλάρα ορμάω. Κουλάρα. Και εδώ εσύ. Όπου εσύ κι εγώ, κουλάρα. Αλλά που είσαι, μην με αντιμετωπίζεις με αυτό το ύφος. Εγώ δεν είμαι σαν το κολόπεδο τον Κυριάκο. Εγώ έχω πράγμα μέσα μου. Να ένα πράγμα. Για σένα. Έλα, τώρα μην γίνεσαι χυδαίος. Γιατί χυδαίος αφού έχω πράγμα για σένα, ψυχή έχω για σένα. Πάλι τα ίδια. Και από αυτά έχω. Τι? Από τα ίδια. Έχω αίσθημα. Αγάπη για σένα. Κούλα. Δεν με καταλαβαίνει, δεν. Τι να σε καταλάβω, βρε Στάθη, που με έχεις κάνει ρεζίλια το σταθμό. Και η ρεζίλη, η πρώτη φίρμα είσαι. Είσαι η πρώτη κουλάρα της Ευρώπης είσαι. Εγώ φεύγω. Έχεις παρέα. Λέω να φύγω κι εγώ τώρα γιατί άμα θα έρθει ο άλλος εδώ θα σου δημιουργήσω κανένα πρόβλημα. Εγώ τώρα πάω εγώ τώρα. Όχι, όχι, κάτσε, δεν με νοιάζει. Σοβαρολογείς? Ναι. Να κάτσω κοντά σου, κουλά. Ναι, κάτσε. Κοίτα ρε που λέει να κάτσω. Έλα ρε κουλά, δεν μου κάνεις πλάκα ρε κουλά. Όχι. Κοίτα ρε που σου... Κουλά, κάτσε δίπλα μου τώρα. Σοβαρά, και κοντά σου και δίπλα σου. Ναι. Κοίτα να δεις που βουίζουνε τα αυτιά μου. Κοίτα πλάκα που πάθει. Κούλα να κάτσω. Κάτσε. Κοίτα η κούλα που λέει να κάτσω. Κουλάρα μου γλυκιά. Πώς κάνεις έτσι? Τόσο καιρό έπρεπε να έχεις καταλάβει πως... Πώς να σου το πω τώρα? Πες το όπως θέλεις, κούλα μου, δεν με πειράζει. Γράφτε μου σε γράμμα με το στόμα, τηλεγραφικός, όπως θέλεις, κουλάρα. Έπρεπε να έχεις καταλάβει πως... τώρα δεν μπορώ να σου κάνω και ερωτική εξομολόγηση. Ερωτική εξομολόγηση, η κούλα θα μου... Η κούλα θα μου κάνει ερωτική. Ρε βλάκα μου. Κουλάρα μου, γλυκιά μου, κούλα, εσύ δεν μου κάνει... Τι θες να σε κεράσω, τι θέλεις? Τσίχλα, γλυφιτζούρι, παγωτό, ό,τι θέλεις, κούλα. Μα τι λες τώρα, Στάθη? Ό,τι θέλω λέω εγώ τώρα, κούλα μου, εγώ ό,τι θέλω λέω, άσε να λέω ό,τι θέλω, κούλα. Έλα, μίλα πιο σιγά γιατί σ' ακούνε. Τι με νοιάζει εμένα τώρα να μ' ακούνε όλοι, εγώ έχω κάνει εκπομπή μέχρι και εκπομπή κάνω, θέλεις να κάνω εκπομπή, κούλα μου? Μίλα πιο σιγά γιατί μπορεί να έρθει ο Κυριάκος. Τι με νοιάζει μωρέ εμένα ο Κυριάκος, ο Κυριάκος, τα μου κάνει εμένα ο Κυριάκος, να τον είχα εδώ μπροστά μου τον Κυριάκο, τον βούτακα στα δίκτυα, τον έσκυζα, χρακ να πούμε. Τι κάνεις εδώ? Πολύ καλά, ευχαριστώ. Κατάλαβα, ο Κυριάκος. Τι κάνεις εδώ, λέω? Πολύ καλά, είμαι περαστικός, έκατσα λίγο παραπάνω, αλλά λέω τώρα να φύγω. Λοιπόν, είσαι πολύ τυχερός μας σε αυτό το μέρος. Αλλιώς ξέρεις τι θα σου έκανα? Και τα δύο. Λέγε τέτοια εσύ. Λέγε τέτοια. Άντε στρίβε. Μάλιστα. Χαίρετε κυρία μου. Χαίρετε κύριε Κυριάκο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι έγινε ρε? Τι έγινε ρε? Ο Πάνος ρωτάει τι έγινε. Τι ήταν ένα δίρο το Κυριάκο, αλλά δεν μπορείς να το δεις, έχει πολύ κόσμο εδώ ρε, εκτίθεσαι. Έχεις δίκιο έτσι. Δεν μπορείς. Σταθή, απόψε έχει περιπέτεια. Θα πάμε στο σπίτι της Μπέτης. Τι πράγμα? Θα πάμε στο σπίτι της Μπέτης. Κατάλαβα, σήμερα δεν το γλιτώνουμε το ξύλο. Λοιπόν, εγώ θα πάω να δω σε ποιο πάτωμα μένει. Σε ποιο πάτωμα μένει? Και μετά θα ξαναγυρίσω. Θα ξαναγυρίσεις. Πλάκα ρε μου κάνεις. Τρελός είσαι μόνο που θα σου κάνω πλάκα. Εσύ είσαι εδώ. Σκύλι. Σκύλι. Εντάξει, εντάξει. Λοιπόν, παιδιά, μένεις στο πρώτο πάτωμα. Μένεις στο πρώτο πάτωμα. Εγώ παίρνω το αυτοκίνητο και το βάζω με την όπισθεν. Να τον βάλεις όπισθεν. Το αυτοκίνητο. Για να ανέβω πάνω να πηδήξω στη βεράντα. Να την πηδήξεις. Ναι. Τι λες? Συγγνώμη, είμαι αφήρημα. Ναι, τη βεράντα να πηδήξεις ήθελα. Εσύ είσαι εδώ σκύλι. Σκύλι. Λοιπόν, έτσι και ακούσετε τίποτα, αμέσως θα... Γαυγίσουμε. Θα σφυρίξετε. Για σφυρά να σε ακούσω. Μη μου τα αλλάξεις. Όχι.
μια ματιά πρώτα εδώ στο φωτισμένο, έτσι. Τι βλέπει εκεί μέσα? Ρώτησέ τον. Τι έγινε? Τι έγινε? Είναι μέσα. Γι' αυτό ρε με φωνάξατε. Ναι. Ναι. Για σοβαρευτείτε, άντε. Τρελάθηκες, τι γυρεύεις εσύ εδώ? Έλα μέσα, μη σε δει κανείς. Ωραία. Λείπουνε οι δικοί σου. Ναι, λείπουνε. Δηλαδή δεν είναι κανείς εδώ? Όχι κανένας. Και γιατί ρε κορίτσι μου δεν απαντάς στο τηλέφωνο, τι έγινε? Να, μάλωσα με τον αδερφό μου και παρακολουθεί τα τηλέφωνα γι' αυτό. Γιατί μάλωσες? Για σένα. Για μένα. Τον κούρδιζε και εκείνος ο Τζίμις. Δεν κατάλαβα τι εστί Τζίμις, τι. Να, ζήλιες τώρα, τέτοια πράγματα. Λοιπόν, θα πιεις κάτι? Ναι, βάλε μου κάτι. Όχι, μην πάρεις τίποτα, φεύγω. Τι έγινε ρε, γιατί σφύριξες? Ήθελα να δω αν ακούς. Έχει αντανακλαστικά όμως έτσι. Ακούει. Στάθη, κομμένη πλάκα, έτσι. Έτσι. Θα γίνουμε μπίλιες. Μπίλιες. Κομμένη. Άντε, μπράβο. Τι έγινε? Κάτι ηλίθιοι φίλοι μου, εκεί πέρα μου κάνουνε πλάκα. Κοριτσάκι μου, ξέρεις πώς αισθανόμουν αυτές τις μέρες? Έλα να σε φιλήσω. Όχι, όχι. Έλα, γιατί, αφού είμαστε μόνοι. Άκουσες σφύριγμα? Όχι. Είσαι σίγουρη? Ναι. Ας συνεχίσουμε τότε. Φιλάκι. Αργή, Αργή. Πολύ αργή. Πάρα πολύ αργή. Πάμε να δούμε. Πάμε. Ματάκια, όρμα. Όχι, έλα, σιγά το παπούτσι και παπούτσι, το παπούτσι. Θα μείνω χωρίς το παπούτσι. Πώς θα μετανάσεις, το παπούτσι. Τι γίνεται εκεί? Πάμε. Τι κάνετε σε εδώ? Τι κάνετε εκεί πάνω στα μάξι, ρε? Βλέπουμε παρέλαση. Ρε μας κοροϊδεύεις, κάτω γρήγορα. Έλα. Εσύ θέλεις να μπορείς στο δεκ. Πουλάκι μου, όλο μπροστά μου θα είσαι εσύ. Εσύ θέλεις να είμαι από πίσω σου. Σου ρίξω κανένα φούσκο να σου πω εγώ. Τι θέλετε εδώ, ρε? Τίποτα, συμπτωματικά είμαστε Δικό σας είναι το αυτοκίνητο? Ναι. Όχι. Είναι δικό σας ή δεν είναι? Ναι. Όχι. Ρε μας κοροϊδεύετε. Ναι. Όχι. Δηλαδή θέλω να πω ότι... Μπείτε μέσα και φύγετε γρήγορα. Να το και φύγετε. Έλα εδώ ρε, το τρελό μας. Αγάπη μου που είμαστε μαζί απόψε, αγάπη. Τι είναι αυτό? Τίποτα, αγάπη μου. Χαμήλωσα τα φώτα να κάνουμε λίγο ατμόσφαιρα. Έλα. Μη στεναχωριέσαι. Αγάπη μου. Ναι. Δεν θέλω να τελειώσουν ποτέ αυτές τις στιγμές. Ούτε εγώ. Θέλω να κρατήσουν μέρες. Εβδομάδες. Ναι. Μήνες. Ναι. Χρόνια. Ναι. Δεκαετίες. Ναι. Εκατονταετίες. Ναι. Πεντακονταετίες. Ναι. Αιώνες ατέλειωτους. Τι είναι, αγάπη μου? Κλειδιά ακούω. Μη στενοχωριέσαι, αγάπη μου, το παραδείσου. Όχι, πάνω είναι η δική μου, φύγε Η γρήγορα. δική σου είναι. Η δική σου. Όχι. Όχι από τα πόδια. Όχι, το πόδι μου. Πονάς, αγόρι μου. Πόπι, δεν ακούς το κουδούνι. Πήγαινε να ανοίξεις. Ανοίγω. Σπέρα. Μπα, εσύ. Μπα, εγώ. Δεν μου λες, μέσα είναι κούλα. Ναι. Δεν μου λες, υπάρχει κανένας άντρας εδώ μέσα. Όχι, όχι. Ωραία, τότε σας χρειάζεται ένας. Πού είσαι εσύ, φίλε, εδώ, καλά μην μπει κανείς, έτσι. Ποιος είναι? Βασικά εγώ είμαι. Βασικά σου έφερα αυτά τα λίγα λουλούδια
γιατί όπως ξέρεις βασικά τα λουλούδια πάνε στα λουλούδια. Σε ευχαριστώ, δεν ήταν ανάγκη. Δεν ήταν ανάγκη. Σου έφερα και αυτά εδώ το φορεματάκι από την μπουτίκ της αδελφής μου, είναι πάρα πολύ ωραίο. Έτσι να το βάζεις και να με σκέφτεσαι, έτσι. Σε ευχαριστώ, αλλά... Τι άλλα, δεν έχει άλλα. Δεν έχει άλλα, όποτε θέλεις μπορεί να έρχεσαι στην μπουτίκ της αδελφής μου και να παίρνεις ό,τι θέλεις. Άμα θέλεις, έλα και σήμερα. Σε ευχαριστώ, αλλά... Κοίταξε να δεις. Δεν έχει τίποτα, δεν θέλω αντιρρήσεις με τίποτα. Εγώ ήταν να μην καταλάβω ότι μ' αγαπάς. Από τη στιγμή που κατάλαβα ότι μ' αγαπάς, ό,τι θέλεις από μένα. Κούλα, θέλω να σου πω ένα πράγμα. Κούλα, βασικά είμαι στο πολύ love μαζί σου, Κούλα μου. Στάθη, σε παρακαλώ. Μη, Στάθη, μη. Μη, Στάθη, σε παρακαλώ. Θέλω φιλί, Κούλα μου. Μαμί, ακόμα δεν σ' ακούμπησα. Στάθη, περίμενε να σου εξηγήσω κάτι πρώτα. Τι να μου εξηγήσεις? Πρόσεξε. Είσαι πολύ καλό παιδί και σε συμπαθώ πολύ. Τι λες ρε εσύ, Κούλα? Εδώ βασικά εμένα, χτες μου έλεγες άλλα δηλαδή, τώρα... Ναι, δηλαδή, πώς να σου το πω, άφησα να καταλάβεις ότι είμαι ερωτευμένη μαζί σου για να κάνω τον Κυριάκο να ζηλέψει. Τον Κυριάκο να ζηλέψει? Τι τούβλο είναι αυτό που μου ρίχνεις στο κεφάλι, ρε Σικούλα, ξέρεις? Ήταν ιδέα της αδελφής μου. Ωραίες ιδέες έχει η αδελφή σου, ρε Σικούλα. Θα σου ζήσει. Δεν φαντάζομαι να σε πείραξε. Τι να με πειράξει? Εμένα να με πειράξει γιατί... Τι νομίζεις ότι δεν το κατάλαβα? Ότι εσύ με το... Ξέρεις τι γάτα είμαι εγώ? Εγώ είμαι πολύ γάτα, Κούλα. Άλλωστε εγώ είμαι σαν βελόνα. Ενώ ο άλλος σου πάει καλύτερα. Είναι... Δίπλα σου είναι πολύ καλό. Λες? Να κλάψω και τι να κλάψω? Επειδή εσύ αγαπάς αυτό να είναι. Να! Ξέρεις τι πλάκες κάνω εγώ? Κλαίω. Σκατά κλαίω. Δεν κλαίω. Συγγνώμη, Στάθη μου. Με συγχωρείς 1000 φορές. Τι να κάνω, βρε Στάθη μου, τον αγαπάω. Τυχερό το κολόπεδο. Με συγχωρείς. Μπορώ να κάνω διαφορετικά να μην σε συγχωρήσω. Είσαι πολύ καλός. Το ξέρω. Τι το ήθελα. Τέλος πάντων, μην νομίζω ότι αυτό που σου είπα προηγουμένως για την μπουτίκ δεν ισχύει. Μπορεί να έρθεις όποτε θέλεις, να πάρεις και την μπουτίκ, να φύγεις, να ησυχάσουμε, να μην... Τέλος πάντων. Πάω. Πού πας? Στεναχωρέθηκα. Πάω να φάω ένα σουβλάκι με τσατσίκι. Δεν... Καλή Στάθη, φεύγεις κιόλας. Ωραίες ιδέες έχεις, μωρή αχλάδο. Συγγνώμη. Στο διάλογο. Γεια σου. Τι συμβαίνει? Θέλω να σου πω. Τι να μου πεις, αφού εσύ βασικά δεν γουστάρεις πολλές κουβέντες μαζί μου. Δεν σου κάνουμε εμείς. Άστα αυτά τώρα και πες μου τι έγινε χτες το βράδυ, γιατί κάτι πήρε τα αυτή μου. Χαμός. Δηλαδή τι χαμός? Βασικά να πούμε ο Κούκλος... Ο Κούκλος τι έκανε? Ήθελε να δει το πρόσωπο. Αυτή την Πέτη? Έχει πάθει την πλάκα της ζωής του. Δηλαδή, την αγαπάει? Βασικά να πούμε έχει πέσει σε χοντρό Λούκι. Τόσο πολύ έπεσε σε Λούκι. Έλα τώρα μην κλαις και βάλω κι εγώ τα κλάματα. Δεν κλαίω γιατί να κλάψω. Επειδή αυτός αγαπάει μια άλλη, τι με νοιάζει εμένα, ναι. Μάλιστα δεν με νοιάζει καθόλου. Έτσι μπράβο ρε κουτό, να μη σε νοιάζει. Εγώ είμαι εδώ, εγώ είμαι για σένα. Ας τα όλα πάνω μου. Ο Πάνος. Ο Πάνος, πού είναι ο Πάνος? Ωχ, κουτσένει. Γιατί κουτσένει?
Το μπαλκόνι. Θα έπεσε από το μπαλκόνι. Εδώ είσαι εσύ. Βασικά να βγούμε εδώ είμαστε. Πάμε πιο εκεί να σου ρίξω καμιά σφαλιάρα γιατί εδώ μας βλέπει και ο κόσμος. Τώρα τι θέλεις, καλά να πάθεις πέτη, δεν ήθελες σπάσετα. Εσύ βούλωσέ το. Μπα, τι μας λες που θα το βουλώσω. Πάει ο καιρός που το βούλωνα, κύριε. Τώρα θα σου τα λέω, μάλιστα θα σου τα λέω γιατί τελείωσε. Δεν σε ξέρω που είσαι τελείως άγνωστος. Άγνωστος, τελείως άγνωστος που είσαι. Μου είσαι άγνωστος, κύριε. Δεν σε ξέρω. Τι έπαθε αυτή ρε, τρελάθηκε τελείως. Άστα κούκλα, εσύ μας τα μπέρδεψες τα πράγματα. Άι παράτανε κι εσύ. Μου είσαι άγνωστος τελείως. Ωραίο αυτό. Πόσο έχει? 450, αλλά δεν χωράς. Νόστιμο αυτό. Ναι, πολύ νόστιμο, πάρα πολύ νόστιμο. Πόσο κάνει? 1450, αλλά δεν έχουμε νούμερα για μπουλντόζες. Πολλά λες. Πολλά λες. Πολλά λες. Και αυτό ωραίο είναι. Ναι, πολύ ωραίο, αλλά μην το κοιτάς, δεν σου μπαίνει με τίποτα αυτό. Μεγάλα νούμερα δεν έχετε. Πού να τα βρούμε, δεν ξέραμε ότι θα εξυπηρετήσουμε και βιτιοφόρα. Ωραίο αυτό το παντελόνι. Πάρα πολύ ωραίο. Πόσο έχει αυτό? 1450. Αλλά χωράει μόνο ο μισός σου κόλλος μέσα. Δεν τρέπεσαι, βρε. Πώς μιλάς, βρε, στις πελάτες, παλιοχτικιάρη. Κοίταξε να δεις, κυρά, μας έχεις πρίξει μια ώρα. Πόσο έχει εκείνο, πόσο έχει εκείνο, πόσο έχει εκείνο. Κοίταξε να δεις, είμαι και λίγο νευρικός εγώ. Βρε, δεν είσαι νευρικός. Τρελός είσαι. Σιγά μη φυσάς, γιατί θα πέσω. Δεν μου χαθείς, βρε. Λοιπόν, μου φαίνεται πως θα πηγαίνει σφυρί-φυρί να το διαλύσουμε. Λοιπόν, ξέρεις κάτι. Ώρες διαπιστώνω ότι είσαι πολύ πλάκας. Μα είναι δυνατόν να ζηλεύεις αυτό το ανθρωπάκι? Το ανθρωπάκι, αλλά του κολλάς. Αφού μπορώ να ψωνίσω το μισό μαγαζί τσάπα, γιατί να μην το κάνω? Και αυτός είναι τόσο κορόιδο που θα σου δώσει το μαγαζί έτσι, χωρίς αντάλλαγμα, Μάλιστα. Είναι κορόιδο. Και κάτι χειρότερο. Ερωτευμένο κορόιδο. Άντε, πήγαινε τώρα να μη σε δει. Δεν πηγαίνω πουθενά, θα κάτσω εδώ. Κάντε, πήγαινε γρήγορα. Σε 5 λεπτά να είσαι έξω. Στο καλό, με ελέφαντα σε έκανε η μάνα σου. Αχ, το ποδαράκι μου. Να με... ήρθε και στο μαγαζί σου. Τι βλέπουν τα σκιστά μου μάτια και μπιρμπιλομάτικα. Ήρθες, Κούλα. Σου έκανα έκπληξη, Εκπληξάρα, Κούλα μου, εκπληξάρα που να φανταστείς άμα είχα καρδιά τώρα θα είχα πάθει συγκοπή. Κουλάρα μου. Τι χαίρετο Κυριάκος, όμως πολύ κολόπεδο Κυριάκος, Κούλα μου. Όχι και κολόπεδο. Κολοκολόπεδο. Τώρα μην κοιτάς πως φέρνετε σε σένα. Σε μένα φέρνετε λεπτά, ευγενικά. Σαν Ευρωπαίος. Ευρωπαίος. Μάλιστα Ευρωπαίος. Χωρίς το εύρος και το πέος. Κούλα μου. Τώρα πώς μιλάς έτσι για τον Κυριάκο? Για να δω καμιά μπλουζίτσα. Ό,τι θέλεις, Κούλα μου, πάρε ό,τι θέλεις. Αυτή, πόσο έχει? Αυτή έχει, έλα βρε Κούλα, θα τα βρούμε πόσο έχει. Καλά, τότε να τη δοκιμάσω. Μπράβο, να κατέβουμε κάτω στο... να τη... Κούλα, όχι τέτοια. Και πώς να τη δοκιμάσω, πάνω στην άλλη? Έχουμε 100 δοκιμαστήριο, έλα βρε Κούλα. Τι τώρα να ανεβαίνω και να κατεβαίνω? Εμένα δεν με πειράζει καθόλου. Εμένα με πειράζει όμως, Κούλα μου. Γιατί? Γιατί είμαι αγοράκι, Κούλα μου, πώς θα το κάνουμε δηλαδή? Γιατί σε σοκάρει το θέαμα. Πώς δεν με σοκάρει, άμα βλέπω βυζί, άστο να πάει στο διάλογο τώρα. Ορίστε, τι φόρεσα. Για να δοκιμάσουμε τώρα και ένα παντελόνι. Κούλα. Αυτό το κόκκινο θα δοκιμάσω. Ό,τι θέλεις, Κούλα μου, ό,τι θέλεις, Κούλα μου, να δοκιμάσεις. Μη, Κούλα. Κούλα, μη. Η Κούλα. Τι κάνει, Κούλα μου, το... Γιατί, Κούλα, όχι μεσημεριάτικα τέτοια πράγματα, Κούλα μου. Με κάνεις και νιώθω σαν τον Άγιο Πρεβέζης, Κούλα. Μα πώς κάνεις έτσι? Σε να μην έχεις ξαναδεί μια γυναίκα. Μπράβο, Κούλα μου. Στις πλάζ πώς κυκλοφορούν, έτσι δεν κυκλοφορούν? Έτσι κυκλοφορούν, Κούλα μου, αλλά στην πλάζ φυσάει αεράκι. Είναι πάτης, ενώ εδώ καψώνω, Κούλα μου, με την κουλάρα σου, Κούλα μου, μην κουνιέσαι, Κούλα μου. Κούλα μου, μην κουνιέσαι, υδρώνω, παθαίνω, Κούλα. Κουλάρα μου, τι είναι αυτό που είπα? Κούλα μου, σου είναι εντάξει? Όχι, εδώ με κόβει λίγο. Σε κόβει? Ναι. Πού ματιά μου σε κόβει? Εδώ, για βάλει το χέρι σου. Εγώ να βάλω το χέρι μου εκεί? Ναι, για βάλει το χέρι σου. Θα με κόψει άμα το βάλω εκεί το χέρι. Βάλε εδώ το χέρι σου να δεις. Λίγο πιο πάνω. Λίγο πιο πάνω εκεί. Με κόβει και εμένα, Κούλα μου, με κόβει, Κούλα μου. Δεν έχεις το Θεό σου, ρε. Να σου εξηγήσω. Θα πεθάνεις. Κύριε Κυριάκο. Θα πεθάνεις. Κυριάκο, μιλήσω, κύριε Κυριάκο. Κύριε Κυριάκο. Δεν καταλάβατε. Θα πεθάνεις. Είναι μόνη Κούλα από τη μέση. Κύριε Κυριάκο, να σας εξηγήσω. Πού είστε, κύριε Κυριάκο? Τι να μου εξηγήσεις? Πάμε να φύγουμε. Πού να πάμε? Και αυτό θα τον αφήσουμε έτσι σε βοηθητό. Πάμε, είπα, πάμε. Κάτσε μισό λεπτό να βγάλω το παντελόνι μου. Δεν βγάλεις τίποτα, πάμε έτσι όπως είσαι. Πάμε λοιπόν. Κάτσε μισό λεπτό. Τι φούστο. Πάμε σου λέω, έλα λοιπόν. Πού είμαι? Τι είναι? Τι έγινε? Ποιος είμαι? Κούλα? Κούλα, εσύ είσαι?
Κούλα μου, γλυκιά μου, το χεράκι σου, τι έγινε, έφυγε το χέρι σου, κούλα μου. Χάιδεψε με, κούλα μου, έτσι, λάπαλα, όπαλα, κούλα. Κούλα μου, γλυκιά, κούλα, τι έγινε, καράφλιασες, κούλα μου. Κούλα, καράφλιασες, κούλα, Στάθη, ρε Στάθ, τι έπαθες, ρε. Αχ, Πανούλη μου. Τι έπαθες, Πανούλη μου. Αχ, θα σου πω, Πανούλη μου. Τι να μου πεις, δεν τρέπεσαι λιγάκι. Πού σου, ρε. Σιγάρε εσύ πάνω, πόσα χρόνια είχες να φτύσεις δηλαδή. Σαν δεν τρέπεσαι, ρε, λιγάκι, να μ' αφήσετε, ρε, εκεί πέρα. Τσακίστηκα, ρε. Δεν φταίμε εμείς, εσύ, μας διώξανε, ρε, Πανούλη μου. Αχ, Πανούλη μου, τι έπαθα. Τι έπαθες. Αχ, ήρθε η κούλα εδώ να ψωνίσει ένα παντελόνι και της ήταν στενό και μου λέει εδώ με στενεύει και μόλις βάζω το χέρι μου εκεί. Μπήκε ο Κυριάκος μέσα και πολύ κολόπεδο Κυριάκος. Και εσύ δεν πας πίσω. Εσύ χτύρε που είσαι, κάτσε εδώ φίλα το μαγαζί, πάω να ρίξω λίγο νερό στο πρόσωπό μου να συνέλθω. Μην πουλήσεις τα ράφια, τα θέλουμε έτσι. Άντε ρε, Άσε μην το σηκώνεις, θα το πιάσει η Μπέτη μέσα από το σαλόνι. Γιατί? Γιατί όποτε το σηκώνω δεν μιλάει, που σημαίνει ότι είναι αυτός ο κύριος ο Πάνος. Θα του κάνω χοντρή λαχτάρα εγώ. Ναι. Πάνος, τι κάνεις. Σε παίρνω τηλέφωνο από το πρωί, τίποτα βρε παιδί μου. Τι έγινε. Είχες προβλήματα με τον αδερφό σου. Αχ, σε παρακαλώ, μη μου μιλάς για αυτό, Ζων. Για πες με, εσύ πώς είσαι, χτύπησες πολύ? Χτύπησα λίγο το πόδι. Αγάπη μου γλυκιά, να μην είμαι κοντά σου. Αν θέλεις μπορείς να είσαι. Θέλω πάρα πολύ να σε δω. Πού είσαι, σπίτι σου? Όχι, είμαι στην μπουτίκα ενός φίλου μου, της αδελφής του δηλαδή. Τον βοηθάω. Για πες μου τη διεύθυνση. Λαρίσης 65. Α, εντάξει. Ναι, στο 65. Ναι, αγάπη μου. Χαιρετίσματα στον αδελφό σου, το Μαλάκα. Ναι. Μαλάκας, λοιπόν, εγώ αυτό το καθήκη θα το γελιοποιήσω. Εμπρός, παιδιά, πάμε. Πού πάμε? Σηκωθείτε, μη ρωτάτε, θα σας εξηγήσω. Έλα, ρε, Τζιμί, πάμε να σας εξηγήσω. Προχωρήστε, μπρο. Σ' αγαπώ πολύ, φιλάκια. Γεια. Έλα. Στη γωνία, γρήγορα. Άντε ρε, παιδί μου. Χαίρετε. Χαίρετε. Έχετε κάτι πολύ όμορφα zip κιλότ στη βιτρίνα σας. Ναι. Θα μπορούσα να τα δω? Βέβαια, της βιτρίνας είναι όλα αυτά, εκεί. Αυτά εκεί πέρα. Έχετε 42 νούμερο? 42 νούμερο πρέπει να είναι αυτά, νομίζω δηλαδή. Α, ναι, αυτά εδώ όλα είναι. Ωραία, θα πάρω αυτό, το κόκκινο. Είναι πολύ ωραίο, είναι πολύ ωραίο. Έχετε πολύ γούστο. Ευχαριστώ. Θέλετε τίποτα άλλο? Α, θα ήθελα να δω αυτά τα φουστανάκια. Τα φουστανάκια αυτά, ναι. Έχετε στο νούμερό μου? Βέβαια, στο νούμερό σας από εδώ και πέρα όλα. Ωραία, θα πάρω αυτό το μπλε. Ναι. Και αυτό το κόκκινο. Ναι. Είναι πολύ όμορφα φορέματα αυτά. Ναι. Τίποτα άλλο? Θα μου δείξετε μερικές μπλούζες? Μπλούζες, βεβαίως, μπλούζες. Μπλούζες εδώ, έλα. Εδώ οι μπλούζες, ό,τι θέλετε παίρνετε. Τίποτα άλλο? Α, θα ήθελα ένα φουστανάκι για μια θεία μου. Ναι. Αλλά ξέρετε... Αλλά τι? Είναι λίγο περίεργη, ιδιότροπη. Έτσι είναι οι θείες, είναι λίγο περίεργες. Αν δεν είναι ακριβώς το νούμερό της, θα γκρινιάζει. Δηλαδή, πώς είναι η θεία σας έτσι? Περίπου σαν και εσάς. Έτσι σαν και εμένα? Ναι, περίπου. Νταρντάνα δηλαδή, θεία. Κοιτάξτε, νομίζω δηλαδή πρέπει να είναι αυτά τα νούμερα. Αυτά τα νούμερα πρέπει να είναι για... Αυτό θα της πηγαίνει και σαν χρώμα. Σαν χρώμα, είναι πολύ όμορφο φόρεμα αυτό. Πράγματι. Δεν το φοράτε να δω πως αναπάνω σας. Ποιο, εγώ? Δεν γίνεται. Δοκιμάστε το. Όχι, δεν γίνεται. Η θεία σας τώρα έχει πράγμα εδώ πέρα. Πράγμα εδώ πέρα. Μην ανησυχείτε, δεν έχει τίποτα. Ίδια είναι. Πλάκα δηλαδή. Πλάκα. Εγώ πάντως δεν το φοράω. Θα το φορέσετε.
Δεν το φοράω. Θα το φορέσετε? Μην επιμένετε τώρα. Μα σας παρακαλώ, θα το φορέσετε. Το φορέσω, Βέβαια. Θα το φορέσω, αλλά θα μου κάνετε μια χάρη. Καθίστε στην πόρτα, μην μπει κανείς μέσα και... Μην ανησυχείτε. Γίνω ρεζίλι των σκυλιών, καταλαβαίνετε. Έτσι. Ναι, ευχαριστώ. Μπέτι, έλα εδώ. Τι γυρεύετε εσείς εδώ? Εσύ τι γυρεύεις εδώ? Αυτό να μην σε νοιάζει. Να μην σε νοιάζει και εσένα τότε. Μήπως έχασες τίποτα σε αυτή τη γειτονιά? Δήμησε παρακαλώ. Πού πας? Όπου θέλω. Κάτσε λίγο, κάνε υπομονή, θα δεις ωραία πράγματα. Είστε έτοιμος? Σε λίγο. Άντε γεια σου! Κι άμα μπορείς, έλα έξω να με πιάσεις. Τσάου! Κλέφτρα! Κλέφτρα τα ρούχα, φέρτε από κλέφτρα! Πιάστε την εκλέφτρα! Εάν αχαθείτε ζώα! Πάμε πάνω! Πάμε πάνω! Για πού το βάλατε, κορίτσα? Μην πέτει, ρε μάγκα! Πάμε να φύγουμε για να τους πλακώσω, μου φαίνεται εδώ πέρα. Πως έτσι τραβοκειμένη, ρε! Κουνή σου πιπίτσα! Πάνω, σε παρακαλώ! Πάνω! Λοιπόν, εγώ το σταθμό του αδελφού σου θα τον αχρηστεύσω. Θα του ρίξω παράσιτο που δεν θα ακούγεται ούτε στο διπλανό δωμάτιο. Πάμε. Να ρε! Κούλα, κουλίτσα, κουλάρα, πιάστον. Πιάστον γερά στους 1480 χιλιοκύκλους, γιατί εγώ δεν μπορώ να σε πιάσω κουλάρα. Έφυγε το τρένο, έφυγες κι εσύ και λιώνω, κουλάρα, λιώνω. Ρε Στάθη, δεν μου λες, ξέρεις καλά τους στίχους από το τραγούδι? Πώς δεν τους ξέρω? Τι λένε? Έφυγε το τρένο, έφυγες κι εσύ σε γαλανό νησί. Καλά ρε, και πώς πήγε το τρένο στο γαλανό νησί? Έβαλε εξολεύριο, ξέρω και εγώ μωρά σε μίσο. Α, έτσι. Καρδιά μου πως αντέχεις στα βάσανα που έχεις. Παιδιά, τους έχω τρελάνει. Γίνεται μεγάλο όρθιο. Δεν μου λες τι έγινε με τα παράσιτα? Δεν ακούγονται ούτε σε 100 μέτρα. Δεν μου λες, εσύ τα άρχισες για τη γιορτή? Α, τώρα τα έχουμε έτοιμα εδώ. Να το διαφημιστικό υλικό. Άκου. Περίπτωση, μεγάλη περίπτωση. Την Τετάρτη το βράδυ ο σταθμός μας οργανώνει τη μεγάλη βραδιά της καψούρας στο κέντρο Καψουροξημερώματα. Καψουροτράγουδα, καψουρογλέντι τρικούβερτο. Μη λείψει κανείς. Κούλα μ' ακούς, διώξ' το κολόπεδο τον Κυριάκο και έλα μαζί μου. Την Τετάρτη 15 του μηνός, βραδιά της καψούρας στα Καψουροξημερώματα. Ντένι, σταμάτα, κλείστο το σταθμό. Κλείστο. Τι έγινε? Μας την έχουν φτιάξει άσχημα τη δουλειά, Ποια δουλειά? Δεν ακουγόμαστε καθόλου, ρίξαν παράσιτα. Πολύ παράσιτο. Πάρα πολύ, δεν ακουγόμαστε ούτε 200 μέτρα. Τι κάνουν τώρα? Τι κάνουνε? Οφθαλμό αντί οφθαλμού. Παράσιτα κι εμείς. Όχι, έχω άλλο τρόπο να τους εκδικηθούμε. Βασικά να πούμε καλησπέρα σας. Την απόψινή βραδιά τη διοργανώνει ο ραδιοπεριατικός σταθμός της Καψούρας. Καψούρες και καψούρδες όλου του κόσμου ενωθείτε. Κούλα μ' ακούς, πού να μ' ακούσει κούλα. Λοιπόν παιδιά, το πρόγραμμά μας αρχίζει με μένανε. Δεν μου λέτε, έχετε δει γυναίκα να κάνει το μπάνιο? Δηλαδή, μπανιστήρι έχετε κάνει? Κοίτα, γελάει ρε μουσάτος ρε, γελάει. Ωραία, λοιπόν, εγώ θα κάνω τη γυναίκα που θα κάνει το μπάνιο της, έτσι. Εδώ είναι η μπανιέρα. Μουσική παρακαλώ. Μουσική παρακαλώ. Σεξουαλική. La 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 μάτια σου κυτρινισμένα. Αχ, απόντος!
Βρίσκεται η πρώτη φωνή, η βελούδινη φωνή που μιλάει για αγάπη και έρωτα και έρχεται πρώτος στις προτιμήσεις των ακροατών του ραδιοφωνικού μας σταθμού. Στο τραγούδι «Πονάμε όσοι αγαπάμε», κούλα μ' ακούς, πονάμε ρε κούλα, πονάμε όσοι αγαπάμε με το Θέμη Αδαμαντίδη. Είναι η αγάπη ένας σταθμός, κάθε φίλη κι ένας καημός, κι εκεί που λες ναι η χαρά σου κόβει πίκρα τα φτερά. Πονάμε όσοι αγαπάμε, γιατί η χαρά μες στη ζωή είναι ακριβή. Εκεί που ανθίζει η ζωή πέφτει μια πόρα στη ψυχή, κι εκεί που είναι όμορφη βραδιά γεμίζει δάκρυα η καρδιά. Πονάμε όσοι αγαπάμε. Καλησπέρα σας, γεια σας παιδιά. Πού να κάτσω? Πέρα. Δεν ρώτησα εσένα, το Σώτο ρώτησε. Γιατί αν θέλεις να ξέρεις, κυριέ μου, εγώ σήμερα για το Σώτο ήρθα εδώ. Τι πράγμα, για ποιον ήρθες? Για σένα, Σώτο μου, για σένα. Έτσι είναι πάντα η αγάπη, συμμόναχα με το δάκρυ, κι όλοι εμείς που αγαπάμε το μάθαμε πια να πονάμε. Εκεί που ανθίζει η ζωή πέφτει μια πόρα στη ψυχή, κι εκεί που είναι όμορφη βραδιά γεμίζει δάκρυα η καρδιά. Πονάμε όσοι αγαπάμε, γιατί η χαρά μες στη ζωή είναι ακριβή. Συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας με το άλλο του τραγούδι που έχει και αυτό την ίδια επιτυχία με το πρώτο, λίγο, Θέμης Αδαμαντίδης. Μη βιαστούμε σε μια στιγμή να γνωρίσουμε τη ζωή, την αγάπη να δούμε αν θες σοβαρά και απλά. Τσόντα ρε,
Παιδιά, δεν αντέχω το πανιστήρι. Όμορφε, δεν αντέχω το πανιστήρι. Κύριε... Ρε παιδιά, τι έγινε? Τι έγινε? Εδώ δεν γυρίζουμε πόρνο ταινία. Λίγο, λίγο, τώρα που να έρθει. Λίγο, λίγο, κι έτσι ένα πρωί. Λίγο, λίγο, θα βρεθούμε πιο κοντά. Λίγο, λίγο, κι όχι βιαστικά. Λίγο, λίγο, κι όλα με σειρά. Λίγο, λίγο, θα τη βρούμε τη χαρά. Μην νομίζεις πως το πρωί θα υπάρχει η αγάπη αυτή, αν δεν δούμε πιο καθαρά αύριο τι θα έρθει, για να μάθεις αν μ' αγαπάς. Αμάν, η κούλα με την κουλάρα της. Φεύγω. Στάθη, Στάθη! Γεια. Είπα γεια, δεν ακούς? Δεν θέλω. Ούτε να ακούω, ούτε να βλέπω. Εγώ τον πούλωσα, δεν θέλω. Μα τι, δεν χάρηκες που με είδες? Σε πειράζει, σε παρακαλώ. Μην μ' αγγίζεις, εγώ δεν την ξαναπατάω πάλι. Μα τι φοβάσαι? Τι φοβάμαι. Ο Κυριάκος που είναι ο Κυριάκος? Δεν υπάρχει Κυριάκος. Ναι, και στην μπουτίκ δεν υπήρχε, αλλά εμφανίστηκε σαν εξωγήινος και μου έκανε ξυλοεπαφές τρίτου τύπου τώρα. Δεν υπάρχει Κυριάκος. Τον σκόλασα. Τώρα υπάρχει ο Στάθης. Είσαι. Το σκόλα στο κολόπεδο. Τι σου λέω τόση ώρα? Κουλάρα μου γλυκιά. Λίγο, λίγο, τώρα που να έρθει. Λίγο, λίγο, και έτσι ένα πρωί. Τι έγινε, κορίτσια μου, τους πάνε? Μπράβο, ωραία τα καταφέρατε. Πίστεψα, παιδί, στοργίζομαι. Εγώ τους είπα να μην έρθουν. Ναι, εντάξει. Θύμωσαν όμως, γιατί οι δικοί σας δεν ξαναπαράστασαν. Εδώ. Αμάν πια αυτή, η σταθμή αμάν. Αν δεν τους κλείσουνε, δεν θα ησυχάσουμε. Λοιπόν, ελάτε όλες μαζί μου. Σιωπή! Σιωπή επιτέλους! Τι γίνεται εδώ? Τι συμβαίνει με τους κυρίους? Συνεπλάξα εσένα και τα διασκεδάζω, κύριε Αστυνομιάρχη. Δηλαδή, να σας πω εγώ, κύριε Διευθυντά της Αστυνομίας. Δεν είμαι διευθυντής. Εγώ εύχομαι να γίνεται ένα μάτι. Εσύ ποιος είσαι που παίρνεις το λόγο? Εγώ είμαι ένας από αυτούς που είπε ο... Που συνεπλάκης. Συμπλακωμένος είμαι. Σιωπή!
Τι χτυπάς, ρε! Σιωπήρα! Και τι ώρα έγινε αυτό? 10 και 20 πρώτα και 14 δεύτερα εκτός. Και πώς το ξέρεις με τόση ακρίβεια? Είπα δεν ρίχνω μια ματιά στο ρολόι του φίλου μου, με ρωτήσει κανένας κόπανος και σκάβας! Ξέρω. Πολύ τον έξυπνο μου κάνεις εσύ και θα βρεις το πέρα σου. Είναι. Για πέστε μου τώρα. Να μιλήσω εγώ. Γιατί εσύ? Να μιλήσω εγώ, κύριε... Γιατί εσύ? Ποιος θα μιλήσει? Να κάνει η μάνα. Σιωπή! Την κροκυθιά θα παίξουμε εδώ μέσα. Για λέγε εσύ. Τι να σας πω, κύριε αστυνόμε, έχουμε προηγούμενα. Τι προηγούμενα? Τι να σας πω. Να μου πεις. Τέλος πάντων, δεν είναι ένα, δεν είναι δύο. Είναι πολλά, κύριε αστυνόμε. Πάρα πολλά, κύριε αστυνόμε. Τέλος πάντων, έχω μία αδερφή. Και αυτός ο ψηλός εκεί μου την ξεμιάλισε. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Στη συμπλοκή πώς φτάσατε? Στη συμπλοκή? Στη συμπλοκή είναι πάρα πολλά. Δηλαδή, μία φορά περνάει ο ψηλός από το σπίτι και είχε μαζί του και αυτούς 2 αλήτες. Αλήτες είπε σε εμάς, ρε εσύ αλήτη! Θα σου φάω το αυτί, τσόγλανε! Δικό μου. Να το φάεις. Να προτείνους είναι, κύριε. Ας το κάτω. Ζεύε! Και αυτό δικό σας είναι? Και αυτό. Προσέξτε. Προσέξτε καλά. Γιατί θα ξεμπλέξετε πολύ άσχημα μαζί μου. Και προπαντός εσύ. Γιατί εγώ δεν ακούσατε πρώτα τι μας είπε. Μας είπε αλήτες, αλήτες εσύ και όλους το σόλι, ρε. Πάσε! Γιατί να πάψω, κύριε Υπουργέ μου, και να σας πω και ένα άλλο πράγμα. Όσο για τον καυγά που έγινε και για τις αδερφές και για τα αυτά είναι τρίχες. Ξέρετε από που ξεκίνησε ο καυγάς. Ο κύριος από εδώ έχει σταθμό. Γιατί με βαράτε, ρε, τι έγινε, εγώ θα τα πω όλα. Γιατί κακό είναι? Τι σταθμό, παρακαλώ? Λεωφορείων. Τι σταθμό, κύριε Υπουργέ μου, πειρατικό σταθμό. Γιατί με βαράτε, ρε, εσείς, γιατί κακό είναι? Και ακούστε, κύριε Υπουργέ μου, ο σταθμός αυτός λειτουργεί στους 1480 χιλιοκύκλους, εκεί που παίζουμε κι εμείς. Δηλαδή έχετε και εσείς πειρατικό? Τι λέμε τόση ώρα, κύριε Πρωθυπουργέ μου, αυτό δεν λέμε. Και μας καβαλάνε. Μια τους καβαλάμε εμείς, μια μας καβαλάνε αυτοί. Δηλαδή καβαλιόμαστε. Πού τον έχετε το σταθμό? Στο σπίτι μου, Ήρηνος, στο Χατζικυριάκη. Γιατί χτυπάτε, ρε? Ας το διάλογο εκεί. Αριθμό? 35. 35. Και οι άλλοι? Στο Φάληρο. Τι όδος είναι το σπίτι σου, ρε, δεν θυμάμαι. Τι όδος είναι το σπίτι του, δεν... Νομίζω ότι είναι τρίτονο 45. Και ξέρετε, κύριε Πρωθυπουργέ μου, τι γίνεται? Όταν κάνω εγώ εκπομπή και καλώ την κούλα μου, αυτές οι κουφάλες εδώ κάνουν παράσιτα. Και εγώ πιάνω τον κούλο μου. Σταμάτα! Γεωργιάδη! Γεωργιάδη! Διατάξτε. Διαβίβασε στη διεύθυνση της αστυνομίας πόλεων αυτές τις διευθύνσεις, στις οποίες λειτουργούν παράνομοι ραδιοφωνικοί σταθμοί, για να κατασχεθούν. Όχι, κύριε, δεν είναι. Δεν είναι παράνομοι, κύριε. Τι λέει, ρε, παιδιά? Να. Για μπρος. Μέσα. Μέσα. Και σε ξεχωριστά κρατητηρία. Όχι σε ξεχωριστά, κύριε Ανθυπομοιράρχε μου. Γιατί? Τώρα να μπούμε όλοι μαζί σε ένα, να γίνουμε και φιλαράκια, να τα πούμε. Άντε μέσα μπρος. Εσύ μείνε εδώ πέρα. Μπρος. Άντε μπρος. Ράστε μέσα. Μέσα. Βρε, προχωρείτε. Μέσα. Πάτε τους μέσα. Γρήγορα. Πώς λέγεσαι εσύ? Ευστάθιος κουμπάρης του Γεωργίου. Κουμπάρης του Γεωργίου? Μάλιστα. Και τι δουλειά κάνει ο πατέρας σου? Πέθανε. Πριν πεθάνει τι έκανε? Ζούσε. Άντε από εκεί πέρα, βρες. Πήγαινε μέσα. Άντε προχώρα. Μα κύριε, Βασικά να πούμε δεν έχουμε και τσιγάρα, κατάλαβες. Καλά, δεν υπάρχει πρόβλημα, έχουμε εμείς τσιγάρα. Μη σκούτας, έτσι. Μη σκούτας τώρα, ναι. Μη σκούτας, μη χεστούμε τώρα. Τι σκούτας, ποιος σκούτας? Άντε σκούτα. Άντε.
Σε δημόσια ουρητήρια είσαστε. Πανούλη, τι κάνουμε τώρα, Πανούλη? Βασικά είσαι και πολύ βλάκας, αδερφάκι μου. Πού σου! Η περίπτωσή σου λοιπόν θέλει πολύ σου πέφτεις. Μα τόσο βλήμα είσαι. Φτούς! Ναι ρε. Φτούς! Κοίτα. Φτούς! Χωροφύλαξ! Γρήγορα ένα διάπροχο έγινε αμούσχεμα! Πόσο καιρό είχατε να φτύσετε ρε? Εσείς? Ποιος έφαγε και φταίει σήμερα? Γιατί ρε? Γιατί μου ήρθε κοιμά στο μάτι. Κορίτσια, σας παρακαλώ. Μία. Ωραία, σας ακούω τώρα. Μα γιατί κύριε αστυνόμο μου, γιατί? Μα τι συμβαίνει? Τι να συμβαίνει, πήραν τα παιδιά μας, τα κλείσαν στο κρατητήριο και δεν μπορούμε να τα δούμε. Ποια παιδιά? Το Σάτο μου! Το Πάνο μου! Το Στάθι μου! Το Ντένι μου! Σταματήστε, Τι να σταματήσουμε, οι άνθρωποι μας, δεν το καταλαβαίνετε, πώς να το πούμε Οι τώρα? φίλοι μας! Τα πρόσωπα! Τα φλερτ μας! Ποια φλερτ μας, οι άνθρωποι μας, δεν ακούς τι λένε τα πρόσωπα! Εντάξει, κατάλαβα. Εντάξει, ωραία. Πηγαίνετε να τους δείτε. Τι έγινε, Στάθη μου? Άσε κούλα, θα σου εξηγήσω εγώ. Μας έκαψε το σταθάκι σου, μας κατάστρεψε. Σούπερ καταστροφή. Καταστροφάρα. Κάρφωσε στον ανθιμομήραρχο για τους σταθμούς μας. Κατάσχεση. Καλύτερα. Μάλιστα καλύτερα. Αμάμ και με αυτούς τους σταθμούς, τι κερδίσαμε? Ρεζιλίκια και καυγάδες. Μπράβο, βρε Κούλα μου, πολύ σωστά μας τα λέει η Κούλα. Έχει δίκιο η Κούλα. Καλύτερα χωρίς σταθμούς. 1000 φορές καλύτερα. Σας αρέσουν τα καλλιτεχνικά? Μάλιστα. Πάμε σε ένα κέντρο να διοργανώσουμε μια γιορτή και να την κάνουμε στο πολύ ωραίο. Ναι, βρε παιδιά. Καλύτερα φίλοι. Να κάνουμε και το ψώνιο μας, βρε αδερφέ. Μάλιστα, το ψώνιο μας. Βασικά νομίζω ότι τα κορίτσια έχουν δίκιο. Έτσι. Βασικά συμφωνώ. Δεν είναι καθόλου άσχημη ιδέα. Καθόλου άσχημη. Ναι, και προπαντός όλοι μαζί. Ωραία. Δηλαδή εδώ που τα λέμε, πάλι ο Στάθης ήταν η αιτία που μονιάσατε. Γιατί γελάδες είσαστε. Εγώ να πούμε ξανά έφτιαξα πάλι τη φτιάξη να πούμε. Στο διάλογο σταματήστε, θα τέλειωσε το σάλιο και βαράτε, κολόπεδα. Βασικά να πούμε καλησπέρα σας. Βασικά να πούμε είμαστε μια πολύ ωραία παρέα και βασικά να πούμε θα περάσουμε πολύ ωραία. Στάθη ο Κυριάκος! Λοιπόν, η μισή από εσάς είστε καθήκια. Εντάξει, το παίρνω πίσω το λόγο μου. Η μισή από εσάς δεν είστε καθήκια. Σας άρεσε έτσι, σας άρεσε. Και τώρα η παρέα μας χορεύει και τραγουδάει για σας.
Βασικά, καληνύχτα σας.